μέρα είναι κάποιες φορές που κάποιοι από εσάς δεν είναι το απολαμβάνετε λίγο περισσότερο, είναι ότι έχετε τη δική σας ικανότητα να εκφράζεστε και να μας κάνετε να νιώθουμε ότι Θεέ μου, τι συνεισφορά είναι αυτό που κάνουμε για τον κόσμο γενικότερα. Γιατί αν εσύ χαλαρώσεις, τότε θα χαλαρώσουν οι άνθρωποι γύρω σου και αυτό θα μεγαλώσει τόσο πολύ που θα επιστρέψει πάλι σε εμάς. Εδώ πέρα λοιπόν σήμερα έχουμε μια κυρία η οποία δείχνει, εδώ λείπει ένα κουμπί, δεν πειράζει, που δείχνει να το απόλαυσε λίγο το σημερινό της μασάζ, έβαλε και θεραπεία προσώπου μέσα για να δούμε τι έχει να μας πει. Μπορεί να μιλήσει, δεν μπορεί. Είναι τόσο χαλαρή, θα τη γλιτώσουν όλοι οι υπόλοιποι γύρω-γύρω. Πώς ήτανε? Τέλεια, τέλεια. Από την αρχή ως το τέλος δηλαδή? Από την αρχή μέχρι το τέλος. Τώρα πώς συνέρχομαι δεν ξέρω. Θα δούμε πώς θα συνέρθει. Σίγουρα χρειάζεται νερό, σίγουρα χρειάζεται να μην φάτε κάτι πολύ βαρύ και το ιδανικό θα σας έλεγα μετά από ένα καλό μασάζ να επιλέξετε με ποιους θέλετε να είστε. Μην υποχρεώσετε τον εαυτό σας να μπει σε παρέες που δεν αισθάνεστε καλά. Κάντε τη μέρα του μασάζ, κάντε την ώρα του μασάζ μέρα του μασάζ και απολαύστε τη. Είτε εδώ είτε οπουδήποτε εκεί έξω κάντε αυτό το δώρο στον εαυτό σας. Γεια σας.